μπορεί να σ' αγαπάω πιο πολύ όταν μακριά μου. Ρε Αλέξη, το κάνεις. Θέλω μαζί να μας βγαίνει το πρωί, παραμυθιάζομαι. Μια νύχτα σ' όνειρα θέλω κι εσύ, από πού να αρχίσω. Νιώθω πιο επάνω. Κοίτα πως έγινε ρε, δεν έκανα λίγο. Κοίτα πως είναι το χέρι μου έτσι. Τι θα γίνει ρε παιδιά, ποιος πάει πιο γρήγορα, να ξέρω που θα πάω. Γιατί είναι έτσι. Κοίτα τώρα που πάμε. Τσάκι. Θέλει να περάσουμε εκείνο το σύλλογο. Σταματήσαμε έτσι. Και πάντα σκατά. Άκουσες το κυβί. Παγορεύεται. Φράσεις αυτές. Δεν γνώρισα. Στο τέλος κάτι πάμε. Την παιδική χαρά μαθαίνω. Τώρα είναι το μάτι σου. Αφήνει ποτέ τα γελιά. Σε ίσως αν και εικόν ανοχής ανοίξανε. Κρατηθείτε, κρατηθείτε. Καλύψαμε στις τροφές. Α, εδώ έχω πάει. Εκεί πέρα. Τόσους μήνες και η ψυχή σου σαν το σώμα έμεινε. Ρε σου είπα ότι καλύψαμε στις τροφές. Και τι να κάνω, να φτάσουμε μεθαύριο. Να, εδώ ήθελα να σε φέρω για μπάνιο. Εδώ πολύ Θα σταματήσουμε μα θες. Εδώ ήθελα, δεν πατάει η Μελίνα. Έχει... Εδώ είναι τέλεια, έχει μπαράκι, είναι πολύ γαμάτα. Πατάς παιδί μου. Δεν πατάς εδώ. Είναι άπατα εδώ. Θα πάμε σε μία που πατώνεις. Μαλάκα πως την πήρες τη στροφή, το ένιωσες. Πήγε να σηκωθεί. Ναι, αλλά ήξερα, δεν σηκώνεται ακόμα. Και τι πήγε να σηκωθεί. Εντάξει, πάλι καλά, έχω κρατήσει εγώ από αριστερά. Δεν σκοτεινό, ρε. Παντελήνη, μαζί σου θα πάμε. Αλλά ξέρεις το πούς θα πεθάνουμε, ρε μαλάκα. Έλα μωρί παπάρο. Πάσες ποιες έχουνε τρακάρι. Τι βρεις! Να ξέρεις ότι θα το δοκιμάσω. Από εδώ. Αυτή εδώ που έχει κάνει τζεκόλαση. Καλά του κάνει, χρειάζεται. Έτσι είσαι, θα σκάνω μόνο τρέκα. Έλα, εντάξει. Τι έκανες! Πάμε! Δεν έκανα πίνεις, Πάλι ονειρεύτηκα ότι ήσουν στο πλευρό μου. Μα το ίδιο λάθος για ακόμη μια φορά. Πατώνω! Πιστεύω. Αφού δεν πατώνω! Υπάρχει θα είναι. Θα πατώνεις ρε, δεν γίνεται, από την παραλία. Αλέξη, να πάμε Βάρχητα. Κάποια μάτια ξέρεις άλλη παραλία. Ναι ρε. Πώς είναι από το αργότερο 2 η ώρα να έχουμε φτάσει και ούτε. 1 και 23. Το πολύ. Το πολύ πολύ να γυρίσει 6,5 Μελίνα.
ένα ταξάκι.